Salt Productions Online. Αυτή είναι μια εκπομπή της Salt Productions που δημιουργήθηκε για να μην βλέπετε μόνο ταινίες από εμάς, αλλά να βλέπετε και κάτι πιο ψυχαγωγικό. Το πρόγραμμα της Salt Productions θα περιέχει βιντεοανέκδοτα, σχολιάζοντας μια ταινία, κατασκευές, μαγειρέματα, αξιοπερίεργα, τι άλλο, κουβέντα να γίνεται, που θα περιέχει διάφορα πράγματα και μουσική, που μπορεί άλλοτε να παίζουμε εμείς ή να είναι κάποιο βίντεο κλιπ σε παροδία. Αν θέλετε να μας βοηθήσετε, μπορείτε να κάνετε subscribe ή εγγραφή στα ελληνικά για να μαζέψουμε κάποιους εγγεγραμμένους στο κανάλι μας και να μας βοηθήσετε. Όταν θα φτάσουμε στους 120 subscribers, θα κληρώσουμε 2 DVD με την καινούργια μας ταινία Βοήθεια. Και αυτά τα DVD περιέχουν και έξτρα υλικό μέσα, δηλαδή κάποια bloopers και διάφορα άλλα. Σήμερα σας έχουμε ετοιμάσει ένα αστείο βιντεάκι, πάμε να το δούμε. Pedro Álvares Cabral, o que é isso? Ah, é o museu? É o museu? O que vai acontecer nesse museu? O Pedro Álvares Cabral vai andar, deixa eu ver. Que é isso? O Lampião? É o Lampião. Que museu é esse? Maria Bonita? É o Museu do Sertão, essa é Maria Bonita? É a Daniela Areco, é o nome dela? Eu não conheço esse museu, não. É Museu dos... Que foi, menino? A Maria Bonita piscou! Imagina, menina, a boneca não pisca, ela é de cera. Ela mostrou a língua! Não, menina, a boneca não mostra a língua, ela é de cera. Essa parece tão real, tão perfeita. Ah, eu acho que é igual a todas as outras. Não, aqui. Pode tocar? Ah, não, acho que não é aqui não. Pega não. Mas parece real mesmo. Você tá sonhando. Ai, gente. Imagina, você tá sonhando. Não, vamos, ela piscou pra mim, eu tô tentando. Boa artista essa Daniela, hein? Ela fica imóvel, né? Ela é. Manos si no son de como Se aprovecha. si no parecen de piel verdadera, ¿viste? ¿Eh? Qué increíble. Vos sabés que los... Perfeita. São argentinos. Ay. Ai, vou sair do teu troço, carinha. Mas pronto. Você lembra que era a moça que tava ali? Sei. Olha a Maria Bonita, que legal. Eu gostei. Olha, ela piscou. É sim, eu vi, mas ela piscou. Não, imagina, mas sabe, eu deixei. Ai, não é possível, não é possível. Coitada, desmaiou. Samuel, vai, pelo amor de Deus! Verônica, menina! Ai, gente, ajuda aqui! Και τώρα η απονομία από το προηγούμενο βιντεάκι που είδαμε πηγαίνει σε όλους εσάς που αγαπάτε τη Salt Productions και μας στηρίζετε. Αν θέλετε να μας στείλετε ένα email με το βίντεό σας ή οτιδήποτε άλλο θέλετε, απλά γράψτε το email μας που είναι salt.prod2012@gmail.com και στείλτε μας το δικό σας βίντεο. Δείτε τώρα τη νέα εμφάνιση της ιστοσελίδας μας που είναι www.salt.prod
www.gymdo.com. Εκεί θα βρείτε πολλά, όπως photo gallery που βάλαμε σήμερα και κάποιες πληροφορίες για τα καινούργια πράγματα που θα κάνουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα του παιχνιδιού για σήμερα. Ας έρθει και ο Κλεάνθης μαζί μας για να παίξουμε ταμπού. Τώρα, να παίξουμε ταμπού για σήμερα. Θα παίξουμε με νέα εφαρμογή του smartphone. Ξεκινάει ο Κλεάνθης. Τι είναι αυτές πάνω στο βουνό? Αγελάδες. Όχι. Ορειβάτισσες. Είναι γυναίκες. Κατσίκες. Όχι. Προβατίνες. Είναι Πουλάδες. γυναίκες, άνθρωποι. Ορειβάτισσες. Πώς λέγονται αυτές? Μοναχές, καλόγρες. Όχι. Αλλιώς. Λεσβίες. Όχι, που λέμε ότι αυτός άμα είναι. Λεσβίες. Όχι, όχι τόσο κακό. Λερό. Είναι καλό. Λεριές. Είναι καλό, θα μου τελειώσω τα λεπτά γρήγορα. Μοναχές. Όχι. Αυτό Περπατητές. λες και εσύ δύσκολο. Αρκούδες. Και αυτές που είναι, ας πούμε, λένε ότι αυτή που είναι από τη Λαμία είναι. Μην το ξαναπάσεις αυτά. Αυτή που είναι από τη Λαμία είναι. Λαμιώτες. Όχι. Φωνήσια. Πλάκα. Αλλά Σαν κατσάνες. με πουλί μέσα. Λαγοπούλες. Αυτό. Και Πήρα πόδα. έλα. Πήρα πόδα. Ωραία. Τώρα είναι η σειρά μου. Το τρώμε και το Πάσχα. Αρνί. Είναι από έντερα. Σπινάτερο. Το κάνουμε και στο ταψί. Σπινάτερο. Και το τυλίγουμε και σε αλουμινόχαρτο. Σε αλουμινόχαρτο το τυλίγουμε και το ψήνουμε. Σπινάτερο. Βάζουμε και σκόρδο. Κοκορέτσι. Βάζουμε και σκόρδο, παιδί μου, και το τυλίγουμε. Είναι από έντερα. Σπινάτερο. Ναι, κάτι άλλο. Κουμπάρι. Όχι. Δεν είναι σπινάτερο. Κοκορέτσι. Έχουν και κυλίτσες. Πατσα. Όχι. Αλλά ψητό είναι. Στο φούρνο και το κάνουν και στο φούρνο και στα κάρβουνα. Αλλά για να το κάνουν στα κάρβουνα το τυλίγουν κιόλας. Το ξέρεις εσύ αυτό? Όχι. Υπήρχε και ένα τραγούδι που λέγε τα σκεμπάμπ. Λέει τα σκεμπάμπ, κεμπάμπ. Όχι, τα σκεμπάμπ, κεμπάμπ, τι έλεγε μετά? Χαρδούβα. Χαρδούβα. Ωραία. Είναι... Να το δει και η κάμερα, να δει ποιες λέξεις απαγορεύονται. Ναι, δεν φαίνονται καλά και τώρα δεν θα την Κάτσε λίγο, περιγράψω. εκεί θα το δείξω. Φάνηκαν. Ναι, αλλά άντε εγώ τώρα να το περιγράψω. Όχι, αυτό. βγάλε τώρα, θα Αλλά έχει χρόνο, Δεν μπορώ να την περιγράψω αυτή τη λέξη, είναι πολύ δύσκολη. Ωραία, Όταν λέμε ζευγάρια, εννοούμε πάντα πραγμάτων. Δύο. Ναι. Τι δύο είναι? Ναι. Ωραία. Και η πρώτη μας εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Μπορεί να ξανανεβάσουμε αύριο μια άλλη εκπομπή. Σας ευχαριστούμε που μας είδατε. Αν θέλετε κάντε subscribe, share, like, ό,τι θέλετε. Αν σας αρέσαμε. Γεια σας.